Το κέντρο του, σε μια καταπράσινη έκταση 280 στρεμμάτων πάνω από το Δνήπερο, απλώνεται το περίφημο μοναστήρι της Λαύρας των Σπηλαίων. Η Λαύρα, πέρα από τους αρχαιολογικούς θησαυρούς, κατέχει και μοναδικούς, πνευματικούς θησαυρούς. Σε δύο μεγάλες κατακόμβες, με στενούς δεδαλώδεις διαδρόμους και πολλά παρεκκλήσια, φυλάσσονται 118 άφθορα λείψανα Αγίων που δημιουργούν στον προσκυνητή μεγάλη κατάνοιξη. Χιλιάδες προσκυνητές καταφθάνουν κάθε χρόνο στον αγιασμένο αυτό τόπο. Το προσκύνημα στη Λαύρα ήταν και είναι το όνειρο κάθε πιστού και το θεωρεί μεγάλη ευλογία. Η όλη ζωή και κίνηση, η ζωντανή μοναστική παράδοση της Λαύρας που αιώνες συνεχίζεται, η χάρη και η ευλογία των Αγίων και των ιερών λειψάνων τους επέδρασαν αποφασιστικά στο μικρό